Με ρωτάτε συνέχεια πριν ξεκινήσουμε θεραπείες. Πάμε σήμερα να απαντήσουμε στις πιο συχνές σας ερωτήσεις. Πρώτον, πόσες συνεδρίες λέιζερ θα χρειαστώ? Συνήθως 8 με 10 συνεδρίες για μόνιμη μείωση, αλλά σίγουρα εξαρτάται από το χρώμα του δέρματός σου, το χρώμα της τρίχας σου και την περιοχή που εφαρμόζουμε το λέιζερ. Δεύτερον, μετά το φυτικό peeling μπορώ να βγω στον ήλιο? Μετά από 24 ώρες μπορείς να βγεις στον ήλιο φορώντας το αντιλιακό σου. Ο χειμώνας είναι η ιδανική εποχή γιατί δεν έχουμε τόσο έντονο ήλιο. Τρίτον, πότε θα δω αποτέλεσμα μετά τη μεσοθεραπεία? Σχεδόν αμέσως λάμψη και ενυδάτωση, με κορύφωση στις 7 με 10 μέρες. Τέταρτον, θα φαίνονται ψεύτικα ή υπερβολικά τα χείλη μετά από ιαλουρονικό? Με τις τεχνικές που χρησιμοποιούμε στο χώρο μας, στοχεύουμε πάντα σε ένα φυσικό και αρμονικό αποτέλεσμα, σύμφωνο με τα χαρακτηριστικά του δικού σου προσώπου. Καμία ερώτηση δεν είναι περιττή όταν αφορά το δέρμα σου. Αν έχεις απορίες, ρώτησέ μας πριν ξεκινήσεις.